Την 26η Απριλίου, αγαπητοί ακροατέ, η Εκκλησία μας εορτάζει τη μνήμη του ιερομάρτυρος Βασιλέως, Επισκόπου Αμασίας. Βασιλεύς ήταν το όνομά του και το εδικαίωσε πλήρως και έγινε βεβαίως επίγειος βασιλεύς. Δεν έγινε βεβαίως επίγειος βασιλεύς σε κανένα μέρος της γης, αλλά βασιλεύς του πόλου, του ουρανού δηλαδή, όπως πολύ ωραία και περιληπτικά λέγει στην αρχή του συναξαρίου του ο υμνογράφος του. Τμηθείς βασιλεύς πόλου γίνει, εξαιμάτων σον βάμα κόκκινων φέρων. Δηλαδή δεν φόρεσες κόκκινη βασιλική αλουργίδα, βασιλικόν φόρεμα. Με το τίμιον αίμα σου έβαψες το φόρεμά σου και έγινες έτσι βασιλιάς στον ουρανό, όπου θα συμβασιλεύεις με τον όντως βασιλέα και πρώτον μάρτυρα, τον βασιλέα των ουρανών, τον Κύριον ημών Ιησούν Χριστόν. Ο Άγιος Βασιλεύς ήταν γέννημα και θρέμα μιας επαρχίας ελληνικής από αρχαιοτάτων χρόνων, του πόντου που γεμίζει την ψυχή κάθε Έλληνα και κάθε χριστιανού από ιερά αισθήματα, διότι στην περιοχή αυτή και στη συνεχόμενη Καπαδοκία ήνθησε ο χριστιανισμός και γεννήθηκαν εκεί μεγάλοι πατέρες της Εκκλησίας και διδάσκαλοι της Οικουμένης, και διότι η επαρχία αυτή του πόντου στα χρόνια της πικράς δουλείας του γένους μας στην Οθωμανική Αυτοκρατορία δέχτηκε τη μεγαλύτερη πίεση, αλλά και έδειξε την μεγαλύτερη αντοχή. Και στις ημέρες μας οι διωγμένοι από τη μαρτυρική τους πατρίδα πόντιοι ομογενείς που κατέφυγαν σε ξένα μέρη και ξένες πατρίδες παλινοστούν στη Μητροπολιτική Ελλάδα και ζητούν τόπο να σταθούν και να αφήσουν τα κόκαλά τους στη γη του γένους τους, των πατέρων τους. Στην Αμάσια δε, την οποία ήταν επίσκοπος ο ιερομάρτης Βασιλεύς πριν τη φρικτή μικρασιατική καταστροφή του 1922, τελευταίος επίσκοπος εχρημάτισε ο γνωστός για τους εθνικούς αγώνας του ηρωικός πρώην Μητροπολίτης Καστοριάς Γερμανός Καραβαγγέλης. Πόντος και Αμάσια και Συνόπη και Τραπεζούντα και ξεριζωμένοι πρόσφυγες με τα πολλά τα δάκρυα και τους φωτισμένους επισκόπους τους, τον Χρύσαντον, τον μετέπειτα Αρχιεπίσκοπων Αθηνών και των Γερμανών, είναι και πρέπει να είναι για μας ένα κεφάλαιο της ιστορίας μας που να μας διδάσκει τα λάθη και τις φοβερές συνέπειές τους, αλλά και να μας προφυλάσει από νέα ολισθήματα, να μην κλάψουμε νέους ξεριζωμούς ομογενών μας και νέες χαμένες πατρίδες. Και στην επικαιρότητα σήμερα βρίσκεται μια άλλη ακριτική περιοχή της Ελλάδος, η γειτονική σε εμάς ομογάλακτη αδελφή μας, η πολυβασανισμένη Βόρειος Ήπειρος, και αποτελεί πρόβλημα της φυλής και για τους ελευθέρους Έλληνες και για τους ίδιους τους Βορειοπυρώτες. Ο Θεός να φωτίσει όλους και τον καθένα ξεχωριστά να κάνει το χρέος του. Ο Πόντος δέχτηκε τον χριστιανισμό από τη δράση του πρωτοκορυφαίου Αποστόλου Πέτρου. Ονομαστοί επίσκοποι τα πρώτα χρόνια, τα χρόνια των διωγμών, ήταν ο Άγιος Φέδημος, που εχαιρετώνησε τον θαυματουργόν επίσκοπο Νεοκεσαρίας του Πόντου Γρηγόριον, οι οποίοι έριξαν πολλά σπέρματα ευσεβίας στους κατοίκους της περιοχής. Η σκληρή διωγμή όμως, και διότι ο Πόντος βρισκόταν κοντά στην Νικομίδια, έδρα της Ανατολής για το Ρωμαϊκό κράτος, επιβράδυναν την εξάπλωση της νέας πίστεως. Σε αυτά τα δύσκολα χρόνια ανέλαβε το πηδάλιο της τοπικής εκκλησίας, έγινε δηλαδή επίσκοπος Αμασίας ο Βασιλεύς. Φωτισμένος, Άγιος, ζηλωτής, ακούραστος, ιεραποστολικός, ατρόμητος. Έτρεχε παντού, άλλος να εμψυχώσει και να στηρίξει στο ορθόν φρόνημα, άλλος να τους διδάξει, να τους κατηχήσει και να ξαπλώσει τη βασιλεία του Θεού πάνω στη γη, άλλος να τους προφυλάξει από πλάνες που πολλές υπήρχαν στα μέρη εκείνα,
άλλους να παρηγορήσει στις θλίψεις και στις αναποδιές της ζωής, άλλος να υπερασπιστεί, άλλος να βαπτίσει. Σαν τον μακάριο Παύλο γινόταν τη σπάση τα πάντα, μιμητής του Κυρίου και αρχηγού της πίστεως του Χριστού, ο οποίος ήλθε να διακονήσει, και ο Άγιος Επίσκοπος Βασιλεύς ένα είχε σκοπό της ζωής του, να υπηρετεί τους αδελφούς του Ιησού, να τους γνωρίζει την αλήθεια, και έτσι θα ετελείωνε τη ζωή του σαν γνήσιος μαθητής του Κυρίου, μιμητής των Θείων Αποστόλων. Όμως ο πειράζων του ετοίμασε πολλές περιπέτειες. Ήταν οι αρχές του 4ου αιώνος. Στη Ρώμη είχε εγκατασταθεί βασιλεύς ο Μέγας Κωνσταντίνος. Από την Ανατολή έσπευσε ο τοπικός βασιλεύς Λικίνιος να τον συγχαρεί για τις λαμπρές νίκες του. Ο Κωνσταντίνος άφησε ελευθέρως τους υπηκόους του να ακολουθήσουν όποια θρησκεία θέλει ο καθένας. Αρχή της ανοιξεθρησκείας, το περίφημο διάταγμα των Μεδιολάνων. Για να βοηθήσει ο Μέγας Κωνσταντίνος των Λικίνιων σε αυτή την αρχή, εκτός των άλλων του έδωσε εις γάμον την αδελφή του Κωνσταντία, που ήταν χριστιανή. Ο Λικίνιος επέστρεψε στην Ανατολή, κατέστειλε ένα κίνημα του Μαξιμίνου και έμενε κύριος της Ανατολής. Αλλά σκέφτηκε πονηρά. Να πώς. Ο Κωνσταντίνος φαίνεται ότι θα γίνει χριστιανός. Εγώ θα πιάσω την άλλη πλευρά. Θα υποστηρίξω την πατρόα θρησκεία. Οι περισσότεροι δεν είναι χριστιανοί. Θα με υποστηρίξουν και έτσι θα υποσκελίσω και τον Κωνσταντίνο. Κυριαρχεί το από φιλοδοξία και έτσι τάχθηκε υπέρ των ειδωλολατρών. Και κοντά στο πάθος της φιλοδοξίας αυξήθηκε και το πάθος της φιλιδονίας. Στην ακολουθία της γυναίκας του, της Κωνσταντίας, ήταν μια εκλεκτή και όμορφη κόρη, η Γλαφύρα, με την οποία ήθελε να συνάψει σχέσεις. Αλλά η Γλαφύρα δεν δελεάστηκε καθόλου από τον βασιλικό έρωτα. Ήθελε να αφιερώσει τον εαυτό της εξ ολοκλήρου στον Χριστόν, να ζήσει εν παρθενία. Δεν δέχτηκε την πρόταση. Φοβήθηκε όμως μήπως το μάθει η κυρία της, η βασίλισσα Κωνσταντία, και διατηθεί κακώς απέναντί της και της εφανέρωσε το μυστικόν. Η βασίλισσα την βοήθησε και την εφηγάδευσε ανατολικότερα στην Αμάσια, όπου ήταν επίσκοπος ο βασιλεύς. Και ο επίσκοπος την προστάτευσε και τη συνεβούλευσε καταλήλως, και η Γλαφύρα εδώρισε όσα της είχε δώσει η Κωνσταντία για να κτιστεί ναός και άλλα χρήματα μέσω της βασιλίσσης πήρη για τις ανάγκες της τοπικής εκκλησίας. Αφοσιώθηκε δε στην υπηρεσία της εκκλησίας, έγινε πρόσωπον ιεραποστολικών, να διδάσκει, να κατηχεί τον γυναικείον κόσμο της περιοχής και εδόξαζε με αυτόν τον τρόπο των Θεών. Μαθεύτηκε όμως που βρισκόταν η Γλαφύρα και ο βασιλεύς Λικίνιος έστειλε στρατών να την αρπάξουν, καθώς και τον επίσκοπο βασιλέα. Οι στρατιώτες τη μεν Γλαφύρα δεν βρήκαν, διότι εξεδίμησε προς Κύριον. Την λύτρωσε από ατίμωση και μαρτύρια ο ουράνιος νυμφίος, ο Χριστός. Τον δε βασιλέα οδήγησε στην Οικομίδια μαζί με 2 διακόνους, των Θεότιμων και των Παρθένιων, και οι μεν διάκονοι φιλοξενήθηκαν από χριστιανούς της πόλεως. Ο δε επίσκοπος βασιλεύς κλείστηκε στη φυλακή για να οδηγηθεί σε λίγο ενώπιον του Λικινίου να απολογηθεί για την Γλαφύρα και την εν γέννη δράση του. Ποια ήταν η απολογία του? Μήπως δηλίασε? Καθόλου. Για την Γλαφύρα είπε στον βασιλιά Λικίνιον με ευθύτητα: δεν μπορούσα να μην προστατεύσω μια χριστιανή κόρη, επίσκοπος εγώ, της οποίας απειλείτο η τιμή της. Το αντίθετο θα ήταν μεγάλη μου αμαρτία. Είμαι από τη θέση μου και από τη φύση
προστάτης των κατατρεγμένων. Όσον αφορά την δραστηριότητά μου, βασιλιά μου, θυμήσου πως υπέγραψες κι εσύ μαζί με τον Κωνσταντίνο στα Μεδιόλανα την αρχή της ανεξιθρησκείας, της ελευθερίας της θρησκείας. Τώρα σύ ανακαλείς και διώκεις τους χριστιανούς. Σου συνιστώ για την δική σου προκοπή και το μέλλον της βασιλείας σου να μη επιμείνεις στους διώγμους, να ανακαλέσεις τα νέα μέτρα, τους νέους διώγμους και να αναγνωρίσεις στους χριστιανούς την ελευθερία της θρησκευτικής συνδύσεώς τους. Κατά πρόσωπο δηλαδή αντιστάθηκε και με ηρεμία ήλιξε το Λυκίνιον. Του παρέστησε με ζωντανά λόγια την πλάνη να πιστεύουν οι άνθρωποι σε θεούς με πλήθος από πάθη, από ελαττώματα, από κακίες και μίση, από ακόλαστες επιθυμίες, όπως ήταν ο Ζεύς και ο Άρης και η Αφροδίτη και όλο το δωδεκάθεον του Ολύμπου. Είναι κατάπτωσης του λογικού πλάσματος του ανθρώπου να πιστεύει σε αυτές τις πλάνες και δυσδαιμονίες και να εξακολουθεί να κηρύεται στα ίδια πάθη με τους θεούς του. Ενώ η θρησκεία του Ιησού εξυψώνει και εξευγενίζει τον άνθρωπο και γενναίον τον κάνει, ώστε να ψηφά τους κινδύνους και τίμιων και εργατικών και αποδοτικών και ωφέλιμων και στον προορισμό του τον οδηγεί, που δεν είναι άλλος παρά ο ουρανός, για να υμνεί τον πλάστην και δημιουργών θεών του πάντοτε. Και έκανε θαυμασία απολογία του χριστιανισμού ο γενναίος και σοφός επίσκοπος της Αμασίας βασιλεύς. Ο πονηρός Λυκίνιος κράτησε εκεί επιφυλακτική στάση. Ανέθεσε σε έναν αξιωματούχο του να τον ειδεί ιδιαιτέρως και να επιχειρήσει να τον αποσπάσει από την πίστη του, αν ήταν δυνατόν. Η αποστολή αυτή απέτυχε και τότε ο Λυκίνιος υπέγραψε την καταδίκη του επισκόπου. Με ηρεμία και ατάραχος πληροφορήθηκε την καταδίκη του. Ευχαρίστησε τον Θεόν για την τιμήν να γίνει μάρτης και με το αίμα του, όπως ήταν και με τους ιδρώτες του. Παρηγόρησε τους διακόνους του, λέγοντάς τους ότι οι χριστιανοί οφείλουν να μην φυλάτουν δάκρυα όταν πρόκειται να χύσουν το αίμα τους. Οι κομμένοι από τους δημίους κεφαλή και το σώμα ρίχτηκαν στη θάλασσα. Ένα πλοίο από τη Σινόπη συνέλεξε θαυματουργικός αντί για ψάρια τα τίμια λείψανά του και τα μετέφερε στην Αμάσια, όπου ενταφιάστηκαν με τιμές από τους χριστιανούς. Εκεί όπου κουράστηκε για τη μετάδοσή τους της νέας πίστεως. Ένας Άγιος ακόμη προσθέθηκε στο πλήθος των προαυτού ιερομαρτύρων, πρεσβευτής θερμός στο θρόνο του μεγάλου μάρτυρος του εσφαγμένου αρνίου, εφώτισε τον κόσμο με την Αγία ζωή του και την εσφράγισε με το τίμιο αίμα του. Αυτού πρεσβείες, Κύριε, στήριξέ μας στην αλήθεια και το χρέος. Αμήν.